στιχουργικά έτσι παρεξηγήσιμο κομμάτι, γιατί λέει κάπου ένα στίχος ότι μέσα στην Άγια Σοφιά θα βρεθούμε ξανά, λειτουργία μελλοντική, Έλληνες μαζί. Εγώ που τον ακούω, κλαίω αυτό το στίχο και συγκινούμε. Και οι χοροδοί κλαίγανε και συγκινούμε. Βεβαίως δεν εννοώ να πάμε να σκοτώσουμε τους Τούρκους, αλλά εξάλλου. Όλο περιέργω. Αλλά γιατί δεν πρέπει κάποιο να έχει πάνω το δικαίωμα ελευθέρω να ονειρεύεται μέσα στην Αγία Σοφιά μια λειτουργία. Θα περάσουμε και στα politically correct όνειρα, όχι. Ή μήπως θα ονειρευόμαστε μόνο με το φόβο μπας και θυμό στο θηρίο. Όχι. Εγώ πάντως ονειρεύομαι αυτό. Μια λειτουργία μελλοντική μέσα στην Κωνσταντινούπολη, μέσα στην Αγία Σοφιά, όπου οι Έλληνες να κάνουν το σταυρό τους. Και είναι περίεργο να διαβάζοντας τελευταία του βιβλίου του, ένα βιβλίο του Γέροντος Παΐσιου, τη ζωή του, γραμμένη από τον ιερομόναχο Χριστόδουλο, πάρα πολύ ενδιαφέρον. Ο Παΐσιος, ο οποίος ότι έλεγε ήταν αλήθεια τελικά αυτά που έλεγε. Έλεγε συνέχεια ότι οι Έλληνες θα την πάρουν την πόλη στη γενιά που ζούμε. Και του λέγανε, μα γέροντα, είναι δυνατόν? Έλεγε, ναι, θα την πάρουμε. Λέει, θα γίνει ένας πόλεμος με τις δυνάμεις της διεθνής. Δεν θα την πάρουμε, λέει, με πόλεμο. Και για κάποιους δικούς τους λόγους θα δώσουν την Κωνσταντινούπολη σε εμάς. Και το έλεγε συνέχεια. Το έλεγε ο Παΐσιος. Τώρα το διάβασα αυτό. Τώρα μακάρι να έχει δίκιο. Ο Κωνσταντίνος λοιπόν θα έρθει σε αναστραπή. Ο Κωνσταντίνος θα έρθει σε αναστραπή. Πάμε να την ακούσουμε και να τη δούμε. Τι κάνεις πρώτα στην αστραπή? Τι κάνεις πρώτα στην αστραπή, τη βλέπεις ή την ακούς? Έλατε. Τι. Εξαρτάται πόσο κοντά είσαι. Μ' αρέσει που δεν παίρνω ορθολογιστική απάντηση της φυσικής. Τρελαίνομαι, πάρτε μια μουσική απάντηση. Το δικό μου.